Ρίκο! Πού το μωρό? Πού είσαι ρε? Έλα εδώ. Βγήκε λίγο το μαλλί σου. Δεν πειράζει. Έλα εδώ Ρίκο. Πού το? Πού το παλικάρος? Πού το? Πού το? Το πρώτο το κάνω έτσι και αρχίζει και γαβίζει. Ας το... Έλα. Να κάνουμε κανένα επεισόδιο στη βεράντα να του πετάμε το μπαλάκι. Καλύτερα. Για να έχει αυτό, περισσότερο θέμα. Άντε πάμε. Το μπαλάκι ρε. Ποιος το κρατάει? Συγγνώμη. Έλα Ρίκο. Πού είσαι Ρίκο? Δώσε. Ωραία. Φάω μου δώσε. Φέρ την μπάλα εδώ, φέρ την μπάλα. Έλα. Έλα. Πού είναι ο Νικός? Τα μαλλιά σου 100 φορές τα έχω βγάλει. Πού είναι ο Νικός? Πού είναι ο άντρας? Εσύ το έκανες. Έλα εδώ, εγώ. Αυτό Πού είναι η λέω. μπάλα? Έλα. Έλα εδώ. Με κυνηγάει. Έλα, πάρ' το. Έλα. Παίζοντας με τον Ρίκο θα το ονομάσουμε. Ναι. Και